του άμυρου βασιλιά μας τις προσταγές τρέχουμε και στο βάθος αντικρίζουμε εκείνην κρεμασμένη από το λαιμό με θηλιά καμωμένη από το πέπλο της. Εκείνος την είχε αγκαλιάσει από τη μέση με σκυμμένο το κεφάλι απάνω της, θρηνώντας την νεκρή του αγάπη, το χαμένο του γάμο και τα έργα του πατέρα του. Ο Κρέον μόλις τον βλέπει, προχωράει κοντά του και τον καλεί σπαραχτικά. Κακόμοιρο παιδί, τι έβαλες στο μυαλό σου, από τι μεγάλη συμφορά τρελάθηκες. Έλα έξω, γέ μου, σε οικετεύω. Σε θέρμο παρακαλώ. Μα το παιδί τον ατένει σε μάγριο βλέμμα και δίχως να απαντήσει, τον φτύνει κατά πρόσωπο και τραβάει από το φικάρι το δίκοπο σπαθί. Μα δεν τον πέτυχε και ο πατέρας σόρμησε γρήγορα έξω να γλιτώσει. Τότε ο Δύσμυρος μίσησε τον εαυτό του και όπως ήτανε βάζει όλη του τη δύναμη και πήγε στα πλευρά του ως τη μέση το σπαθί. Μα πριν χάσει ακόμα τις αισθήσεις του, αγκάλιασε με τρεμάμενα χέρια την κόρη και έβαψε με το αίμα του το λευκό πρόσωπό της. Νεκρός τώρα πάνω στη νεκρή κοίτατο δυστυχισμένος, γιορτάζοντας τους γάμους του στον Άδη. Βασιλιά μου, φαίνεται πως δεν φτάνει ετούτη η φορά που κρατάς μες στα χέρια σου. Μα γρήγορα έχεις να δεις κι άλλοι στο σπίτι σου μέσα. Συμφορά μου, τούτο είναι το δεύτερο κακό που αντικρίζω ταλέπορος. Τι άλλο, μα τι άλλο με περιμένει. Ακόμα μες στα χέρια μου άμυρος κρατάω το γιο μου κι άλλο νεκρό αντικρίζω απέναντί μου. Άτυχη μάνα, άτυχο παιδί. Με κοφτερό μαχαίρι μπροστά στο βωμό έδωσε τέλος και σκοτίνιασε το φως των ματιών της, αφού πρώτα θρήνησε το γιο της στον έμονα και τέλος καταράστηκε σένα κακές συμφορές να βρεις που σκότωσες το παιδί της. Τρέμω. Φοβάμαι. Δεν βρίσκεται κανείς να τραβήξει το δίκοπο σπαθί του και να με χτυπήσει κατάστιδα. Εγώ και η δυστυχία είμαστε πια ένα πράγμα.